όπως οφείλει, θα έλεγα εγώ, κάνει κάποιες πειραματικές καλλιέργειες. Για να δούμε τι ακριβώς γίνεται, γιατί έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον. Ξέρετε, τώρα με την κλιματική αλλαγή, οι επιστήμονες πρέπει να μελετήσουν πάρα πολλές πτυχές και φαντάζομαι σε αυτό το πλαίσιο θα μας δώσουν και τις πληροφορίες που έχουν βγάλει μέχρι στιγμής. Θωμαή Αδάμου μαζί μας με το ρεπορτάζ. Έλα, Θωμαή. Καλησπέρα Νίκο, κυρίες και κύριοι. Ένας πειραματικός αγρός με πειραματικά προγράμματα που παρακολουθούν οι φοιτητές του τμήματος της Σχολής Γεωπονίας εδώ της Φλόρινας, του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, όπου έρχονται σε άμεση επαφή με το αντικείμενο της δουλειάς τους, καθώς θα βγουν αυριανοί γεωπόνοι από εδώ, με τις καλλιέργειες, με τα προϊόντα, με το πώς μεγαλώνουν, αλλά και πώς μπορούν να αναπτυχθούν στον πρωτογενή τομέα, που άλλωστε έχουμε ρίξει και βάρος και ως περιοχή, ως Δυτική Μακεδονία, στην απολιγνητοποίηση. Λεπτομέρειες για τα ερευνητικά προγράμματα, τις καλλιέργειες, αλλά και τι ακριβώς γίνεται εδώ θα μας πει ο κοσμήτορας της Σχολής Γεωπονίας, ο κύριος Φωκίων Παπαθανασίου. Κύριε Παπαθανασίου, σημαντική δουλειά και στα φασόλια και στα αμπέλια και στα σιτηρά, καλλιέργειες που προσπαθείτε και να προωθήσετε αλλά και να επαναφέρετε. Ακριβώς. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι που βρισκόμαστε στην Περίμετρο, μια πάρα πολύ σημαντική εκπομπή. Απλώς να πω ότι εδώ το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας ως Περιφερειακό Πανεπιστήμιο και βέβαια στην πόλη της Φλόρινας, όπου λειτουργεί η Σχολή Γεωπονικών Επιστημών με το τμήμα Γεωπονίας, εκτός από το εκπαιδευτικό κομμάτι, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους φοιτητές μας, πραγματοποιούμε και σειρά ερευνητικών προγραμμάτων, τα οποία έχουν να κάνουν με διάφορες πτυχές του πρωτογενή τομέα. Έχει να κάνουν με τοπικά προϊόντα, έχουν να κάνουν με το φασόλι πρεσπών και όχι μόνο. Ασχολούμαστε και συμμετέχουμε σε προγράμματα περιφερειακής αγροτικής ανάπτυξης. Έχουν να κάνουν με το φασόλι και τη φάβα Φενεού, με τη φάβα Σαντορίνης, σε συνεργασία με άλλους ερευνητικούς φορείς, με το Νελγό Δήμητρα, το Ινστιτούτο Σιτηρών που έχει έδρα τη Θεσσαλονίκη και όχι μόνο. Αλλά επίσης πραγματοποιούμε πειράματα τα οποία έχουν να κάνουν με τη Σίκα Λιβέβης, πάρα πολύ σημαντικό προϊόν. Προσπαθούμε να το αναδείξουμε το προϊόν αυτό μέσω διδακτορικών προγραμμάτων. Επίσης έχουμε έναν πάρα πολύ σημαντικό πειραματικό πορώνα, όπου πραγματοποιούμε σε συνεργασία με εταιρείες διάφορα προγράμματα, ερευνητικά προγράμματα και επίσης πρόσφατα με το κτήμα Κυριάννη, το οποίο έχει εδώ στην περιοχή του Αγίου Παντελεήμωνα, στην περιοχή του Αμυντίου, που είναι πάρα πολύ σημαντικός Κύριε Παπαθανασίου, τώρα μας είπατε μια σειρά από προϊόντα, ναι, από καλλιέργειες μάλλον. Τα ερευνητικά προγράμματα συγκεκριμένα τι ακριβώς αφορούν? Τι ψάχνετε δηλαδή να βρείτε, θα λέγαμε? Τα ερευνητικά προγράμματα τα οποία υλοποιούμε αυτή τη στιγμή μέσω της Περιφερειακής Αγροτικής Ανάπτυξης έχουν να κάνουν κυρίως με την αξιολόγηση τοπικών προϊόντων και με την προσπάθεια βελτίωσης των χαρακτηριστικών τους. Είτε μιλάμε για αγροκαμικά χαρακτηριστικά, είτε μιλάμε για φυσιολογικά, είτε μιλάμε και για ποιοτικά χαρακτηριστικά. Αναφέρατε πριν την κλιματική αλλαγή. Η κλιματική αλλαγή είναι πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι και για μας. Έχουμε υλοποιήσει και υλοποιούμε προγράμματα. Βεβαίως κάνουμε και πάρα πολύ σημαντικές προτάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με την κλιματική αλλαγή. Ιδιαίτερα στην καλλιέργεια του φασουλίου έχουμε δουλέψει πάρα πολύ πάνω στο κομμάτι της αντοχής σε μειωμένη άρδευση και όχι μόνο, και σε μειωμένη λίπανση. Έχουμε δουλέψει επίσης με την καλλιέργεια του καλαμποκιού πάνω στην κλιματική αλλαγή και στην προσπάθεια έβρεσης γενοτύπων οι οποίοι αντέχουν σε μειωμένη άρδευση και μπορούν να αξιοποιήσουν τις εισρωές. Έχουν αποτέλεσμα ως τώρα αυτά τα προγράμματά σας? Δηλαδή μπορείτε να δώσετε ίσως και στους παραγωγούς Έχουμε αποτελέσματα. Ναι, έχουμε αποτελέσματα. Σε προηγούμενα προγράμματα ερευνών καινοτομών έχουμε δημιουργήσει γενοτύπους οι οποίοι έχουν μια ανθεκτικότητα στην έλλειψη υγρασίας και σημειωμένη άρδευση. Αυτή τη στιγμή τα προγράμματα τα οποία υλοποιούμε εδώ της Περιφερειακής Αγροτικής Ανάπτυξης ακόμη βρισκόμαστε σε προκαταρκτικό στάδιο, αλλά τα αποτελέσματα σίγουρα θα αξιοποιηθούν σε επόμενα στάδια από τους ερευνητικούς φορείς και από εμάς που συνεργαζόμαστε, και βεβαίως θα υπάρχει η πλήρης διάχυση προς τους παραγωγούς και προς τους καλλιεργητές. Πολύ σπουδαίο. Απλώς να πω ότι σε αυτά τα προγράμματα... Ναι.
Ακριβώς. Και απλώς να πω ότι σε αυτά τα προγράμματα, αν μου επιτρέπετε, συμμετέχουν και οι υποψήφοι διδάκτορες και μεταπτυχιακοί φοιτητές του τμήματος, αλλά και βεβαίως οι προπτυχιακοί μας φοιτητές. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Και για τους Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όχι μόνο η εκπαίδευση. Απλώς να πω ότι ένα Γιατί περιφερειακό οι παραγωγοί τμήμα τους έχουν ανάγκη, όλοι μας τους έχουμε ανάγκη στην ουσία. Το δικό σας έργο είναι πολύ χρήσιμο για όλους μας, γιατί στην ουσία αυτά τα προϊόντα σε εμάς καταλήγουν. Αν δεν υπάρχουν αυτά τα προϊόντα, δεν μπορούμε και εμείς να τα καταναλώσουμε. Ακριβώς. Καλή επιτυχία σε αυτό που κάνετε. Σας χαιρετούμε.